υψηλή ποιότητα επιστημονικής γνώσης. Έτσι, γιατί δεν θα πω στα τεχνικά της κατάστασης, αλλά πραγματικά έτσι είναι. Πολύ μεγάλη αποτελεσματικότητα. Ήταν στη Νέα Υόρκη και λειτουργούσαν εκεί. Πολύ μεγάλο ήθος, γιατί το έκανε πραγματικά με τρομερή αυταπάρνηση και βέβαια και αν θέλετε και μεγάλη αντοχή στο να αντέξει και να ξεπεράσει τις δυσκολίες, ψυχική αντοχή και ακόμα και φυσική αντοχή, γιατί όλα ξεπλένουν την ψυχή μας ουσιαστικά, γιατί ο Τάσος ήταν προφανώς που ήταν πολύ μεγάλο ταξίδι, πολύ φυσικά, εκεί όλοι την χρησιμοποιούσαμε φανταστικά καλά με τα αγόρι μου κτλ. Και είναι πολύ καλά, δεν είναι κανένα πρόβλημα, έτσι αλλιώς κοιμόμουν. Τώρα που γύρισα σπίτι και έχω τα 3 παιδιά, εγώ θα κουραστώ. Λοιπόν, για μένα λοιπόν αυτή η ιστορία πραγματικά δείχνει το τι πραγματικά γίνονται οι απόφαση του Βαρδακίου. Να πω ότι στην καθημερινή μου πρακτική ιστοριαθηγητής εφαρμόζω αυτό που νομίζω ξεκινήσαμε εμείς στην εποχή μας, ο κ. Χρυσινομήτης, ένας αρχαιολόγος. Ενισχυτικές διδασκαλίες στο Βαρδάκιο. Εγώ, να πω την αλήθεια, στις μαγνητικές έκανα έκθεση φροντιστήριο 2 εβδομάδες πριν τις εξετάσεις μόνο, γιατί ακριβώς έκανα ενισχυτικές διδασκαλίες με την Χρυσινομήτη. Και από εκεί πέρα θέλω να πω ότι το αντίστοιχο φροντιστηριακό ενισχυτικό μάθημα το κάνω και εγώ στις εξετάσεις στο τέταρτο έτος της Πολυτεχνικής του Αθήνα, γιατί ακριβώς καταλαβαίνω ότι αυτό σημαίνει κάτι που πρέπει να δώσω και εγώ παραπέρα από αυτό που μου λέει το πρόγραμμα που είναι να κάνω το μάθημά μου στο κοινωνικό πρόγραμμα σπουδών. Αυτό είναι και μια πολύ μικρή συνεισφορά. Αυτό λοιπόν που νομίζω ότι χαρακτηρίζει τα παιδιά του Βαρδακίου είναι ακριβώς αυτό, ότι παραμένουν στη ψυχή τους παιδιά του Βαρδακίου και είναι άτομα τα οποία και όταν μπήκαν ακριβώς λόγω του μηχανισμού επιλογής και όταν βίωσαν αυτό που βίωσαν στο Βαρδάκιο, κατάφεραν να βγάλουν ένα πολύ μεγάλο δυναμικό ψυχής και πολύ καλές, πολύ σημαντικές δεξιότητες στον μαθησιακό χώρο. Τελευταίο, έχει υπάρχει ένα κακό σε όλα αυτά, γιατί είπα να μην τελειώσει. Το κακό είναι ότι το Βαρδάκιο σε προετοιμάζει υπερβολικά καλά για την κοινωνία, στο βαθμό του ότι πραγματικά είναι αξιοκρατικό. Πραγματικά σου καταρρίπτει μύθους κοινωνικής διαστρωμάτωσης, γιατί βλέπεις τον διπλανό, ξαναλέω, ότι ο διπλανός σου να είναι ο γιος του υπουργού και εσύ να είσαι καλύτερος, παράδειγμα, παράδειγμα, αλλά να μπορείς να επικοινωνήσεις πολύ άνετα. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, δεν είναι αυτό που σημαίνει λίγο στο κολέγιο που σε πάει και λιμουζίνα στο σχολείο. Και αυτό κάνει διαφοροποιήσεις. Η αλήθεια είναι ότι η πραγματική κοινωνία δεν είναι τόσο αξιοκρατική, είναι λίγο πιο διαστρωματωμένη. Υπάρχει λίγο πιο πολύ από αυτό που συνέβαινε στο Βαρδάκιο, τουλάχιστον που έζησα εγώ, ο δικός του δικού. Άρα, πραγματικά, αν θέλετε, σου εξειδανικεύει λίγο το πώς πρέπει να λειτουργήσει. Όμως, νομίζω ότι η χώρα χρειάζεται τέτοιου είδους ανθρώπους που να ξεπερνάνε το πρόβλημα της προσωπικής σχέσης και να πηγαίνει ακριβώς στην πολιτεία του άξιου. Μια και ο Ντένις τελείωσε με μύθους, λέω να ξεκινήσω εγώ με τους μύθους που στο δικό μου μυαλό και τη δική μου ψυχή γκρέμει στο Βαρδάκιο. Το πρώτο είναι ότι η εκπαίδευση είναι ζήτημα υποδομών. Τρελός μύθος. Δηλαδή, εμείς στη δική μου τουλάχιστον γενιά κάναμε μάθημα στο φυλάκιο του Αγίου Νικολάου, σε ένα κτίριο του 1880 τόσο, το οποίο με την πρώτη βοηθή ήταν η θάλασσα. Και το λέγαμε περιστεριό. Στο περιστεριό, γιατί πραγματικά ήταν στα περιστεριό. Δηλαδή, τα υπόλοιπα σχολεία της Αθήνας ή τουλάχιστον τα μισά άλλα σχολεία της Αθήνας ήταν πολύ καλύτερα από όσους υποδομών από το Βαρδάκιο. Πολύ καλύτερα. Δηλαδή το σχολείο της γειτονιάς ήταν πολύ καλύτερο από την άλλη. Αυτό είναι ένας μύθος. Δηλαδή, εμείς συνδέουμε και θεωρούμε ότι θα πρέπει να έχουμε τα μέσα για να παρέχουμε μόρφωση. Ο κανόνας. Η δική μου εμπειρία δείχνει ότι δεν ισχύει. Από εκεί και πέρα, ένα άλλο πράγμα το οποίο, ένας μύθος που συνόδευε το Βαρδάκιο, είναι ότι το βασικό ήταν το γύρω-γύρω. Το κλπ της εκπαίδευσης. Αυτό που ο Αντένης θυμόταν για το κύριο αστυνομίτη. 30 χρόνια μετά δεν μου βγαίνει να πω τον αστυνομίτη, λέω τον κύριο αστυνομίτη. Και διάφορους ακόμα. Νομίζω ότι το βασικό ήταν το Βαρδάκιο ήταν ένα σχολείο υψηλής απέτησης. Που είχε καλό υλικό και υψηλές απαιτήσεις από αυτό.
Δηλαδή, σε μια κοινωνία όπως είναι η ελληνική, η οποία απεχθάνεται αξιολόγηση, μας έβαζε από την ηλικία των 11-12 ετών σε μια δοκιμασία. Και περνούσαν οι 160 καλύτεροι, ικανότεροι, τυχερότεροι, αποτελεσματικότεροι, όπως θέλετε πείτε. Μετά πήραν το απάνω χέρι αυτοί που απεχθάνονται την αξιολόγηση και λέω: OK, θα πάμε στην τύχη. Ή τέλος πάντων, ό,τι σημαίνει αυτό. Όμως η πραγματική ζωή έχει αξιολόγηση. Δηλαδή, και χωρίς να καταφέρουμε σε θεωρίες δαρβηνικές, η πραγματική ζωή έχει αξιολόγηση. Κάθε μέρα αξιολογούμαστε. Από το ποιος θα προλάβει το λεωφορείο για να μπει μέσα, μέχρι το ποιος θα μπει στο πανεπιστήμιο, θα πιάσει μια δουλειά όταν γίνονται 10 συνεντεύξεις και το καθεξής. Έχω την αίσθηση, χωρίς να είμαι εκπαιδευτικός, ότι είναι σημαντικό για μια εκπαιδευτική διαδικασία να ξεκινούν όλοι οι μαθητές από μια λίγο πολύ κοινή αφετηρία. Να μην ξεκινάει ο ένας από το 1, ο άλλος από το 4, ο άλλος από το 8. Το Βαρδάκιο με τον τρόπο που μπαίναμε τότε εξασφάλιζε ότι μίλαγε ο καθηγητής, ο οποίος ήταν επιλεγμένος, με διαδικασίες που τότε δεν το καταλάβαινα, αλλά πλέον το έχω αντιληφθεί ότι λειτουργούν και έχουν σημασία. Μίλαγε και καταλαβαίναμε από κάτω. Δεν χρειαζόταν να γυρίσει πίσω, να τα ξαναπεί, να ανακαλύψει παρακαμπτήριους για να φτάσει εκεί που ήθελε να φτάσει. Με τον τρόπο που είχαμε μπει, όπου ήμασταν, το λέω στα παιδιά μου και δεν με πιστεύουν, ήμασταν στα 43 άτομα συντάξει. Δηλαδή, όλοι αυτοί οι σύγχρονοι μύθοι περί 25 μελάει τμήματα κλπ. Αυτά είχαν μου φαίνονται κωμικά. 43 άτομα μας συντάξει. Κάποιες θέσεις. Ναι, δεν θυμάμαι. 43. Δεν στο τέλος. Ναι. Πολλοί κόσμος. Είπαμε χωρίς μέσα, είπαμε οτιδήποτε. Από εκεί πέρα πώς σε βοήθησε το Βαρδάκιο. Υποθέτω ότι αυτό που περιγράψε προηγουμένως στο τένις, οποιοδήποτε παλιός συμμαθητής θα έκανε ό,τι μπορούσε, ότι περνούσε από το χέρι του για να σε βοηθήσει. Έχω την αίσθηση επίσης, με την απόσταση 30 ετών, ότι δεν ήταν κάποιος από εμάς χαρισματικός με την έννοια που συνήθως δίνουμε στον όρο. Δηλαδή, κανένας από την τάξη μας δεν κέρδισε το Dancing with the Stars, κανένας δεν έγινε Ολυμπιονίκης, κανένας δεν έγραψε, ξέρω εγώ, μουσικές συμφωνίες, κανένας δεν, δηλαδή, δεν ήταν με την έννοια του ξεχωριστού, του διαμαντιού που ξαφνικά ανακαλύπτει να στυλάσει και λες αμά. Δηλαδή, ήμασταν καλοί μαθητές που αποκτήσαν κάποια εφόδια στη διάρκεια αυτών των 6 ετών και γίναμε καλοί στη δουλειά του καθένας. Αλλά χωρίς να είναι το εξαιρετικό. Δηλαδή, δεν προσπαθώ να φέρω στο μυαλό μου από την τάξη μας ή από τις λίγο πριν, λίγο μετά. Κανένας δεν ξέρω, δεν πήρε Νόμπελ κανένα. Όχι. Ναι. Δεν είμαστε. Ναι, δεν είναι χαρισματική με την έννοια που συνήθως αποδίδουμε στον όρο. Και όλη αυτή η θεωρία περί ελίτ, δηλαδή, όλη αυτή η θεωρία περί ελίτ, ή προηγουμένως άκουσα την εκπρόσωπο του Υπουργείου που έλεγε για τα παιδιά με ειδικές ικανότητες στην Ολλανδία, στο σχολείο Λεωνάρντο αυτά. Εγώ δεν νομίζω ότι είχαμε ειδικές ικανότητες. Είχαμε σε υψηλό βαθμό τις ικανότητες που θεωρητικά θα μπορούσε να έχει οποιοδήποτε. Δηλαδή, δεν ήταν ότι κάποιος ήταν αριθμομνήμων ή έκανε υπολογισμό. Όχι, τίποτα τέτοιο. Απλώς μας μιλούσαν και καταλαβαίναμε. Και σε όλα αυτά τα πράγματα που συζητάμε, υπάρχει ο παράγοντας φυσικά της προσωπικής ευθύνης. Τον οποίο διαφορετικά τον σκέφτεσαι άμα είσαι 48, διαφορετικά άμα είσαι 18, διαφορετικά άμα είσαι 12. Δηλαδή, οι καθηγητές που είχαμε τότε στο Βαρδάκιο, αυτό που εμείς εισπράταμε ως μαθητές ήταν ότι μοιάζονταν. Τότε δεν μπορούσαμε να τον βάλουμε να το ερμηνεύσουμε. Δηλαδή θεωρώ ότι η πρώτη ικανότητά τους, ακόμα και αυτοί που δεν ήταν σπουδαίοι δάσκαλοι, είχαν έγνοια. Δηλαδή, ασχολούνταν, ήταν οποιαδήποτε στιγμή διαθέσιμοι, μπορούσαν να πηγαίνουν να τους βρεις. Μπορεί και να μην ήταν οι καλύτεροι καθηγητές στον κόσμο. Και ανάμεσά τους υπήρχαν διαβαθμίσεις. Δηλαδή και εμείς το νιώθαμε ότι ο Α είναι καλός, ο Β δεν είναι τόσο καλός, ο Γ θα μπορούσε για να λύγει κλπ. Παρ' όλα αυτά μοιάζονταν. Και νομίζω ότι Βαρδάκιο, αν μου λέγανε με μία φράση τι σημαίνει για σένα Βαρδάκιο και όπως το διαπίστωσες στην ζωή σου μετά, είναι ότι Βαρδάκιο σημαίνει έγνοια. Αυτό θα έλεγα εγώ. Δεν ξέρω αν μπορεί να μεταφερθεί και να ξαναγίνει το 2014. Γιατί έχουν όλα αλλάξει. Και τα παιδιά είναι διαφορετικά και οι καθηγητές είναι διαφορετικοί και η κοινωνία είναι διαφορετική.
Απλώς, αυτό που μας δίδαξε το Βαρβάκιο, τη γενιά τη δική μας, ήταν η εποχή των υπολογιστών. Από την τάξη μας μόνο είναι 7-8 που έχουν αναπτυχθεί. Δηλαδή, μας μάθαμε να σκεφτόμαστε out of the box. Δηλαδή, να επινοούμε πράγματα, να είμαστε χρηματικοί, δημιουργικοί. Αυτό. Ευχαριστώ για την κουράση. Από τη δική μου πλευρά, εγώ θυμάμαι και στη ζωή μου χρησιμοποίησα μια μεγάλη αποκάλυψη του Βαρβακίου, η οποία ήταν καθαρά πολιτική. Το Βαρβάκιο μου απέδειξε ότι ο πυρήνας που λέγεται δημόσια εκπαίδευση, γιατί το Βαρβάκιο ήταν, όπως και όλα τα πρώτα θεματικά σχολεία σήμερα, είναι δημόσια σχολεία. Δηλαδή, η εγκύκλια λειτουργία του, τα βιβλία του, οι υποδομές του είναι πάνω κάτω αυτά που χρησιμοποιούν το οποιοδήποτε δημόσιο σχολείο στην Ελλάδα. Βεβαίως με τις εξελίξεις που υπάρχουν και με τις νέες οργανώσεις, με τις νέες δομές, αλλά ο πυρήνας είναι δημόσια εκπαίδευση. Μας έμαθε λοιπόν το Βαρβάκιο, ξέρεις κάτι, το δημόσιο, όχι με την έννοια του κράτους, η δημόσια περιουσία, η δημόσια παιδεία, μπορεί να πετύχει, μπορεί να αριστεύσει, μπορεί να παράγει αρίσκους. Αυτό όταν το συνειδητοποίησα αργότερα στη ζωή μου, μου είναι βεβαίως μια μεγάλη πίκρα. Γιατί αυτό που βλέπω στην κοινωνία και απογοητεύουμε από τη δημόσια λειτουργία δεν μπορεί να είναι σαν το Βαρβάκιο όταν ένα άριστο δημόσιο σχολείο, ένα άριστο σχολείο πιο σωστά, με δημόσιες υποδομές και με δημόσια λογική. Αυτό ήταν λοιπόν ένα πολιτικό μήνυμα, ότι υπάρχει αριστεία, αξιοκρατία, μεθοδολογία και αποτελεσματικότητα στο δημόσιο πυρήνα. Αυτό ήταν ένα μεγάλο χαστούκι για τη ζωή μου, γιατί ξαφνικά όταν βγήκα στην κοινωνία και όταν βγήκα στην αναζήτηση εργασίας, όταν μπήκα στην πολιτική λειτουργία της ως πολίτης, ξαφνικά συνειδητοποίησα ότι αυτό που το κράτος με είχε εκπαιδεύσει, το ίδιο το κράτος μου το αποδείκνυε ότι είναι λάθος. Ότι δεν υπάρχει αυτό. Αυτό όμως ως μάθημα μου έμεινε και μου έμεινε ως ιδανικό. Να το διεκδικώ έστω και απογοητευόμενο σημείο. Δεύτερο που μου έδωσε στο Βαρβάκιο, η δυνατότητα να έχω αντισυμβατική σκέψη σε μια συμβατική κοινωνία. Το Βαρβάκιο τι μας είπε όταν μπήκαμε μέσα. Δεν είστε παιδιά. Είστε μαθητές. Υπάρχει μεγάλη διαφορά. Ο μαθητής παίρνει τη γνώση και κάτι πρέπει να κάνει με αυτή. Δεν μας αντιμετώπισαν ποτέ, τότε και ελπίζω και σήμερα, ως παιδιά. Δεν υπήρχε παιδικότητα στο Βαρβάκιο. Υπήρχε μια αυστηρότητα, μια απέτηση, και αυτό είναι, αν θέλω, το πρώτο του σχολείο, να βλέπεις τον μαθητή και να του λες είσαι εδώ για να πας μπροστά. Γιατί δεν υπάρχει ισογύρισμα για σένα, γιατί είσαι ήδη πολύ νέος, αλλά δεν υπάρχει. Άρα θα πας μόνο μπροστά και θα το κάνεις υπεύθυνα και σωστά. Μας αντιμετώπισαν λοιπόν ως ενήλικες, σε εισαγωγικά από πάνω σου λέξη, μας οθούσαν, μας προωθούσαν, δεν υπήρχε έλεος. Δεν ήταν ένα σχολείο όπου μας βάλαν σε ένα κουκούλι και μας χάιδευαν. Ήταν ένα σχολείο της εποχής μου δυναμικό, αυστηρό, επιθετικό, με σκληρούς καθηγητές, με την έννοια του σκληρού εκπαιδευτικού, του απαιτητικού εκπαιδευτικού, και ξαφνικά ξέρετε τι το κάνουμε. Εμείς, οι καλοί μαθητές, και όχι οι ευφυΐες ή οι ιδιοφυΐες, αλλά απογοητεύουμε. Άλλο μεγάλο μάθημα, ότι μπορείς να περιμένεις πάρα πολλά αν απαιτήσεις πολλά και προσθέσω. Και τρίτο και τελικό, θέλω να πω για το Βαρβάκιο, και τα πρώτα σχολεία γενικά. Το πρώτο σχολείο σου μαθαίνει το εξής, ότι αυτό που μπορείς να επιτύχεις, είτε ως προσωπικότητα, είτε μέσα σε ένα πλαίσιο κοινωνικότητας, είναι πολύ περισσότερο από αυτό το οποίο νομίζεις ή η κοινωνία σου επιτρέπει να επιτύχεις. Όταν βγήκαμε από το Βαρβάκιο και προσγειωθήκαμε στην καθημερινότητα του πανεπιστημίου, στην καθημερινότητα της ζωής, ξαφνικά συνειδητοποιήσαμε ότι ναι, δεν είμαστε ιδιοφυΐες, αλλά είμαστε καλύτεροι. Και όχι γιατί είμαστε πιο έξυπνοι, αλλά γιατί δεν δεχόμαστε τη συμβατικότητα. Είμαστε αντισυμβατικοί στη σκέψη, είχαμε μια καχυποψία, δίκοπο μαχαίρι. Πολλές φορές αυτό μας επέστρεψε ως απογοήτευση. Είχαμε μια αμφισβήτηση και πάντα λέγαμε αυτό που μας λέγανε οι καθηγητές μας. Γιατί συμβαίνουν αυτά, γιατί μου τα λέτε αυτά. Άρα είχαμε μια αντισυμβατικότητα και μια φιλοσοφία ζωής, η οποία μας επέτρεψε να αριστεύσει ο καθένας στον τομέα του, να κερδίσει στη ζωή του και ταυτόχρονα να μείνει καχύποπτος για αυτά που έχει ο ίδιος επιτύχει. Το Βαρβάκιο τελικά μας επέτρεπε να αμφισβητούμε τους καθηγητές μας, το επέτρεπε αυτό, και τελικά να αμφισβητούμε τον εαυτό μας. Ένα στοιχείο ζωής. Όσο και να μεγαλώσουμε, 30 χρόνια μετά, η αυτογνωσία είναι τελικά αυτό. Αυτά. Πιο καλά την
πιο καλή πληροφόρηση την πήρατε και από τους τρεις από